Άντε, αν έβρεις την έξοδο να σε παραδεχτώ. Αν έβρεις την έξοδο να σε παραδεχτώ. Να στα όλη μέρα, Γιάννη. Όλη μέρα δεν μας πάρουν. Ψάχνουμε τον έξοδο. Ώσπου να βρούμε την έξοδο. Σαν να μην βρίσκω έξοδο, Ιόνι. Θα βρούμε, Γιάννη. Έλα από εδώ. Γιάννη. Έλα από εδώ. Έλα από εδώ να δούμε. Ακούμε κύριε Λούκια. Γιάννη, βραθήκες έξω σήμερα καλά. Ασχέτω. Δεν είσαι στούδι ρε Ίτσα. Δεν να βγούμε. Να βγούμε, να μην βγούμε. Δηλαδή να μην βγούμε. Αλλά δεν περάσαμε από τα νερά. Είμαστε σε καλό δρόμο. Τι? Δεν περάσαμε από τα νερά. Δαμέ. Ναι. Δαμέ. Πάμε να ακούμε. Είχα κάτι σε προγράμμα. Τι κάνουμε, ναι. Όχι. Που τα μην εξαπεράσαμε πάντως. Δεν εξαπεράσαμε που τα. Έλα από εδώ. Ή έλα από εδώ, έλα από εδώ. Αχ, ναι. Δεν μοιράσαμε.